Τσαλικίδης στην μπάλα. Βρίσκει πολύ ωραία στην άλλη άκρη του γηπέδου του Παναή, ο οποίος κάνει ένα φοβερό βολέ. Αν έτρεχε λίγο πιο πολύ ο Σωτήρης εκεί και την έπιανε. Θανάσης όμως ο Χατζηβασιλιάδης προλαβαίνει. Είναι ολομόναχος. Δίνει στο Σωτήρη και το έβαλε, το σημείωσε, νάτος. Ο Γόης του Ηρακλή Αγίου Λουκά δέχεται εκεί την αποθέωση από τους συμπαίκτες του. Έβαλε γκολ στα 57 του, έστω και σε φιλικό αγώνα, σηκώνει το χέρι. Δέχεται τα χειροκροτήματα του κοινού. 3-2 αγώνας. Πολύ πίσω οι νέοι την μπάλα. Κάνουν καθυστερήσεις για να λήξει ο αγώνας. Προσπαθεί με ένα πολύ ωραίο τέχνασμα ο Σωτήρης ο Καραγιάννης να περάσει την μπάλα, αλλά δεν ξέρει ότι ο παλιός είναι αλλιώς. Τον κόψαν εκεί πέρα οι παλέμαχοι. Ο Παναής αλλάζει με τον Χατζηβασιλιάδη, ο οποίος δίνει στο Σάββατο Κατσανίδη. Χάσαν την μπάλα. Την έκλεψε πολύ όμορφα ο Τσαλικίδης ο Γιάννης και ανεβαίνει, αλλά έχουν κουραστεί οι νέοι, δεν βλέπω να κατεβαίνουν πάρα πολύ. Προσπαθεί να δώσει το Βλαδίμηρο, την πέρασαν την μπάλα τελικά. Με τον Μιχαλίδη, αν δεν κάνω λάθος, στην άλλη άκρη του γηπέδου. Μπαίνει προς τη μεγάλη περιοχή. Ο Σίμος έκοψε πάλι την μπάλα. Πολύ καλή φάση αυτή. Θα έχουμε σουτ, για να δούμε, όχι. Ανεκόπη εκεί πέρα η πορεία της μπάλας από την πολύ όμορφα στημένη άμυνα των παλεμάχων. Σμαντάνει στην μπάλα. Καθυστερεί, βλέπετε πως καθυστερεί επίτηδες για να λήξει ο αγώνας και να κερδίσουν οι νέοι. Που να είχαμε τάξει στον νικητή και 500 ευρώ, να βλέπατε τότε τι θα γίνει. Μιχαηλίδης θέλει μια οργανωμένη επίθεση, δίνει στον Κώστα του Κασιλάρη και αυτός προσπαθεί να βρει μάλλον τους συμπαίκτες του μπροστά. Ο Τσαλικίδης καθάρισε τη φάση. Χέρι. Γρήγορη εκτέλεση. Όχι, δεν κατάφερε να περάσει την μπάλα. Ωραία προσποίηση από τους νέους. Πάλι offside. Σε τη φορά ο Βλαδίμηρος ο Κουτσός. Ο Λόμης έχει την μπάλα τώρα. Δίνει στο Χατζηβασιλιάδη. Αυτός προσπαθεί να βγάλει πιο μπροστά, να βρει ωραία τον Γεωργιάδη, αλλά κόπηκε εκεί πέρα από τους νέους. Ο Καραγιάννης με ένα πολύ ωραίο βολέ προσπαθεί να βρει το Τσικουμαντάνη στην άλλη άκρη, αλλά του έφυγε λίγο η μπάλα. Ο αιώνιος γκολκίπερ του Αγίου Λουκά πήγε πολύ μπροστά. Άφησε για τον Τσαλικίδη, ο οποίος κερδίζει την κόντρα. Για να δούμε εδώ πέρα, πολύ φάλτσο η μπάλα. Ο Θέμης με τον Παναή προσπάθησαν να κρατήσουν την μπάλα για τους παλεμάχους. Βλαδίμηρος. Offside ο Νικολάκης πάλι. Γεωργιάδης. Λάθος από τον Κατσανίδη της Σάβα. Για να δούμε ποιος θα εκτελέσει. Γεωργιάδης εκεί με το Σίμο. Βρίσκει τον Θέμη, τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος δίνει στον Παναή από την αριστερή πλευρά. Λόμης έχει τώρα την μπάλα. Πολύ ωραία για τον Χατζηβασιλιάδη.
Ο Σωτήρης, ο Καραγιάννης, ο μάγος της μπάλας. Αλλάζει όμορφα αριστερά για τον Διαμαντάνη, ο οποίος περιμένει, προσπαθεί να κάνει μια τρίπλα. Παίζουν εκεί το 1-2 με τον Τσαλικίδη. Βγάζει τη σέντρα. Ο δοκάρι. Δοκάρι. Ήταν σέντρα σουτ. Πάνω στο οριζόντιο το δοκάρι του Στέλιου. Κάνει και την απόκριση τώρα από το σουτ του Μιχαηλίδη, του Junior, το γιου του. Η γη με τους πατεράδες τους λοιπόν. Από αυτήν την όμορφη διοργάνωση του Μορφωτικού Συλλόγου του Αΐπηρου. Και να μια πολύ καλή ευκαιρία τώρα. Πέναλτι. Δώστε πέναλτι το Σωτήρι. Πέναλτι, νάτος, διαμαρτύρεται κάτω. Δίνει το χέρι ο Χάρης. Δεν τελείωσε η φάση όμως ακόμα. Κόπηκε εκεί από την όμορφη άμυνα των νέων μας. Ιστορική στιγμή αυτή πραγματικά για τον Ηρακλή Αγίου Λουκά. Πολύ καλή φάση αυτή. Ο Χατζηβασιλιάδης έχασε μια πολύ καλή φάση. Ο Κασιλάρης, ο Κώστας τώρα μαζί με το Λόμι προσπαθεί να αλλάξει. Χάσαν την μπάλα. Ο Σωτήρης, ο σκόρερ του προηγούμενου γκολ, κάνει το σουτ. Βρίσκει πάνω στα πόδια των αντιπάλων. Κλέβουν όμως την μπάλα εκεί πέρα με τον Χατζηβασιλιάδη, ο οποίος έβαλε γκολ. Ναι, έβαλε γκολ. Πολύ δύσκολο το γκολ εκεί πέρα από την πλάγια θέση που βρισκόταν ο Χατζηβασιλιάδης. Σημειώνει το δεύτερο τέρμα για σήμερα. Πολύ καλή προσπάθεια, ισοφάρισε, έγινε το 3-3 και πηγαίνουμε προς τη σέντρα. Βλαδίμηρος στην μπάλα για τους νέους. 3-3 είναι το σκορ του αγώνα. Ενδέχεται να δούμε και νικητή τώρα σε αυτήν την πολύ κρίσιμη φάση. Πολύ λίγα τα λεπτά που μας έχουν απομείνει. Κόβει πολύ ωραία. Αυτό ήταν κόκκινη κάρτα. Κόκκινη κάρτα. Σηκώθηκε ο Σίμος όμως και εκτέλεσε κανονικότατα. Τσαλικίδης κάνει το 1-2 με τον Θέμη. Αλλάζει πιο πέρα για τον Λόμι, ο οποίος μάλλον δεν προλαβαίνει την μπάλα. Βλαδίμηρος έχει την μπάλα για τους νέους. Μιχαηλίδης. Για να δούμε αυτή τη φάση πώς θα εξελιχθεί. Ο Τσιαμαντάνης βάζει γκολ για τους νέους. 4-3 λοιπόν ο αγώνας. Και κατευθύνονται όλοι προς τα αποδυτήρια. Η λήξη του αγώνα των Παλεμάχων μαζί με τους νέους. 4-3. Στο τελευταίο δευτερόλεπτο ο Νίκος Τσιαμαντάνης σημείωσε τον γκολ για τους νέους. Πολύ ωραίος ο αγώνας. Θα ακολουθήσει μετά βράβευση μέσα στην πλατεία από τις πολιτιστικές εκδηλώσεις του Μορφωτικού Συλλόγου. Εδώ είμαστε λοιπόν να απολαύσουμε και έναν ακόμα αγώνα του χρόνου με περισσότερο προπονημένους τους παλεμάχους μας. Στην περιγραφή ήταν ο Παναγιώτης ο Κοκκινίδης. Η πρώτη του περιγραφή, δεν έχω ξανακάνει περιγραφή παιδιά. Συγχωρέστε με για τα λάθη που έκανα. Κάθε χρόνο θα γινόμαστε και καλύτεροι.